πάτσα εδώ πέρα ήταν κάτω. Είχε κάνει σμάρι. Να το δω, είχε κάτσει κάτω. Δεν το προσφέρεις. Και τώρα τι, του σφυρίζει και μπαίνει μέσα. Ναι, να κάτσει κάτω. Να μπει η Βασίλισσα μέσα. Να μπει η Βασίλισσα μέσα. Τη βλέπεις? Όχι, δεν βλέπω. Πού να τη δεις τώρα. Αυτό που κάνεις τι είναι τώρα και σφυρίζεις? Μιλισσόχορτο. Ειδικό για να μιλήσει. Ναι, γιατί σφυρίζεις όμως? Για να μαζευτεί. Με τη μυρωδιά. Βλέπει με τη μυρωδιά έρθει εδώ. Κοίταξε, είχε κάτσει κάτω και το πάτσαμε τουλάχιστον δεν πρόσφυγε. Παραδοσιακός τρόπος να μαζέψεις ένα μελίσι. Ναι. Από το Βαγγέλη το Τσαχπίνι. Κατάλαβες. Κοίτα να φύγει αυτό τώρα. Βλέπεις την πάτσα εδώ. Μ' αρέσει που δεν μας τσιμπάνε. Δεν τσιμπάνε όταν μουλάει. Άμα δεν τους πειράξει δεν τσιμπάνε. Τώρα κανονικά ήθελε και λίγο καπνό να μαλιστεί τώρα μέσα. Πολύ καλό. Τώρα μπορεί να φανερωθεί και η Βασίλισσα άμα δεν μπήκε μέσα. Αλλά εδώ τι κάναμε γάμο, ότι ήταν κάτω. Είχε κάνει το σμάρι κάτω εκεί, Όχι, αμόλυσε και... Έκατσε εκεί πέρα, ναι. Και το πάτησες. Το μισό. Και το πάτησες και το σηκώθηκε. Και μετά έφερε στην κυψέλη και το έμασε μέσα στην κυψέλη. Πώς μαζεύουν ένα μελίσι. Μάθημα μελισσοκομείας.